Εντάξει τώρα κλαίω, γιατί κλαίω αφού με χαζεί. Εντάξει, έχεις τον Νίκο, τον Κατούρης, αλλά εντάξει τώρα, κοίτα. Πού αυτό τέτοιο το άλλο σκουμπιστό τέτοια ώρα που είμαι, εντάξει. Υπάρχει πρόβλημα τώρα εδώ πέρα. Μα γιατί το έκανε αυτό, αφού δεν ξέρω τι χαζός είναι. Είναι βλάχος, πολύ βλάχος. Είναι πολύ βλάχος, γιατί. Είναι πολύ βλάχος. Ποιος είναι τώρα, ρε παιδάκι μου, γιατί δεν είναι τέτοια ώρα. Α, ας πάω να ανοίξω. Εντάξει, ποιος θα είναι. Ή ο Φράγκο θα είναι κανένας άλλος, εντάξει. Σε πετάω ποιος θα είναι. Ας πάω να ανοίξω. Ψυχραιμία, ψυχραιμία, ψυχραιμία. Ψυχραιμία. Ω, καλά σκουπιδιάρα. Γιατί με λες έτσι, δεν τρέπεσαι. Αυτό το βρωμά σας έχεις, δεν καταλαβαίνεις. Γιατί δεν έχω το μάτι σκουπιστό. Μα έλα σε παρακαλώ τώρα, αφού έχεις μπροστά μου. Τρέπεσαι λέω εγώ. Άσε μας τώρα βρωμιάρα. Δεν με λυπάμαι καθόλου. Δεν κλαις, γιαγιά. Ευχαριστώ. Είσαι καλά. Είσαι καλά, δεν παρακαλώ. Είμαι στους όλους. Πήγαμε στην Κρέτα, τη βρωμάκες, δεν έχει απλά, εντάξει. Η Κρέτα είναι πιο βλαμμένη από όλους. Κλαίει πιο πολύ από σένα βασικά. Ευχαριστώ πολύ, είσαι καλά. Ευχαριστώ για τα καφλόγια. Βρωμιάρα μου. Ευχαριστώ.